συμφωνία με τους δανειστές. Στο αστυνομικό δελτίο τώρα, μαφιόζικη δολοφονία έξω από σχολείο και μπροστά στα μάτια εκατοντάδων μαθητών είχαμε σήμερα στα Γλυκά Νερά. Το θύμα είχε μόλις αφήσει το παιδί του στο σχολείο όταν οι δράστες σταμάτησαν δίπλα στο αυτοκίνητό του και τον πυροβόλησαν 10 φορές. Ο 10χρονος γιος του καλούσε τους δασκάλους να βοηθήσουν τον πατέρα του. Εν ψυχρό εκτέλεση με 10 σφαίρες μπροστά σε 400 παιδιά. Κουκουλοφόροι πυροβολούν το γνωστό από υποθέσεις εκβιασμών Βασίλη Γρίβα μπροστά στο 10χρονο γιο του και τραυματίζουν σοβαρά μια μητέρα. Το παιδί άνοιξε την πόρτα του αυτοκινήτου και έτρεξε μέσα στο σχολείο για να σωθεί, ενώ μια σφαίρα εξωστρακίζεται και τραυματίζει σοβαρά μια γυναίκα στην πόρτα του σχολείου. Μέσα στο αυτοκίνητο δεν πρόλαβε να βγει έξω. Πήραν, ταρπάξαν το παιδί, το πήγανε μέσα και αυτός έμεινε μέσα. 8 και 4 το πρωί, το θύμα, ο 46χρονος Βασίλης Γρίβα, σταθμεύει ακριβώς έξω από το δεύτερο δημοτικό σχολείο στα Αγγλικά Νερά. Τη στιγμή που ο γιος του ανοίγει την πόρτα, ένα αυτοκίνητο σταματάει ακριβώς δίπλα. Ο συνοδηγός βγαίνει έξω και πυροβολεί 10 φορές προς την πλευρά του Γρίβα. Το θύμα, σύμφωνα με μαρτυρίες, φωνάζει στο γιο του: «Τρέχα να σωθείς», ενώ πέφτει αιμόφυρτο στο κάθισμα του συνοδηγού. Μία από τις σφαίρες εξωστρακίζεται και τραυματίζει στο θώρακα τη μητέρα ενός μαθητή. Όλα γίνανε μπροστά στα μάτια του παιδιού, επισημαίνει η ψυχολόγος Ελπίδα Γεωργακοπούλου. Τι σας είπε? Ήρθε ο δράστης και μπροστά του από τον μπαμπρίζ, από ό,τι κατάλαβα, έριξε μια σφαίρα και συνέχεια πήγε στο πλοπλάι από το παράθυρο του μπαμπά του και τελείωσε αυτό όλο το πράγμα. Το παιδάκι ήταν μέσα στα μάτια, δυστυχώς. Ο 10χρονος γιος του θύματος τρέχει πανικόβλητος στην αυλή του σχολείου και ζητάει βοήθεια από τον πρώτο δάσκαλο που βρίσκει μπροστά του. «Σκοτώνουν τον πατέρα μου», φωνάζει συγκλονισμένος. Μου λέγε «μην πας σχολείο, μην πας». Είναι ένας με κουκούλα και πυροβολή παντού. Σε μικρή απόσταση από το αυτοκίνητο του 47χρονου τη στιγμή της επίθεσης περπατούσε μια γυναίκα ανυποψίαστη που μόλις είχε αφήσει το παιδί της στο σχολείο. Μια σφαίρα καρφώθηκε στο θώρακά της σχεδόν δίπλα από την καρδιά. «Πήγα το παιδί μου στο σχολείο και ξαφνικά χτυπήθηκα από μια σφαίρα στο θώρακα». Οι γιατροί αφαίρεσαν τη σφαίρα που βλέπετε από το θώρακά της. «Το βλήμα μπήκε από την δεξιά πλευρά, τρύπησε τον πνεύμονα και έφτασε κοντά και κάθισε πάνω στην καρδιά και νομίζω ότι θα γυρίσει το παιδί της, το οποίο πρέπει να έχει υποστεί το μεγαλύτερο ενδεχόμενο σοκ όταν βλέπει τη μάνα του να πυροβολείται». Οι δράστες φρόντισαν να εξαφανίσουν τα ίχνη τους. Στο σημείο που βλέπετε, οι κουκουλοφόροι πυρπόλησαν το όχημα και στη συνέχεια διέφυγαν με μηχανές που οδηγούσαν δύο συνεργοί τους. Στο αυτοκίνητο που κυκλοφόρησε ένας και δύο μηχανές μαύρες απέναντί του, δύο γεμάτοι φουσκωτοί. Η αστυνομία από την πρώτη στιγμή αποδίδει τη δολοφονία σε ξεκαθάρισμα λογαριασμών με συμβόλαιο θανάτου. Το θύμα ήταν γνώριμος της αστυνομίας λόγω της εμπλοκής του σε κυκλώματα της νύχτας. Πριν από 4 χρόνια έχει γίνει μάλιστα και πάλι στόχος δολοφονικής επίθεσης, αλλά τότε σώθηκε από θαύμα. Εδώ και πολλά χρόνια ασχολείται εντατικά με το bodybuilding. Από μικρός ήταν προσιλωμένος στο bodybuilding, είχε πάρει μέρος σε πολλούς διεθνείς αγώνες, όπως εδώ στο βίντεο που βλέπετε πριν από 20 χρόνια. Ο Βασίλης Γρίβας, στα 46 του, ήταν πλέον πρώην αθλητής και γνώριμος στις αρχές για υποθέσεις εκβιασμών και συμβολέων θανάτου. Ο πόλεμος που ξέσπασε εδώ και χρόνια ανάμεσα σε αντίπαλες ομάδες που θέλουν να ελέγξουν το χώρο της νύχτας, τον βρήκε σύμφωνα με τις αρχές να έχει διαλέξει στρατόπεδο. Σύμφωνα με τις δικογραφίες που σχηματίστηκαν το 2011 από την ασφάλεια, ήταν ανάμεσα στα 200 και πλέον πρόσωπα τα οποία εμπλέκονταν σε υποθέσεις εκβιασμών. Είχε βρεθεί στο στόχαστρο των αντιπάλων του από το 2003. Τότε είχε γίνει η πρώτη απόπειρα δολοφονίας εναντίον του. Λίγο πριν βγει από τη φυλακή στις αρχές του χρόνου, δέχτηκε επίθεση με μαχαίρι. Εξέτειε ποινή 7 ετών από το 2011. Πριν από λίγο, η φίλη του, επίσης αθλήτρια, έγραψε στο διαδίκτυο: «Ούτε ο θάνατος μπορεί να μου το πάρει αυτό, γιατί σε βρήκα. Εσύ είσαι. Θα έρθω να σε βρω όπου κι αν είσαι, μερέντα μου. Θα σε βρω σύντομα». Στη διάρκεια της δολοφονικής επίθεσης τραυματίστηκε, όπως είπαμε, μια μητέρα μαθητή που δέχτηκε μια σφαίρα από εξωστρακισμό. Συνδεόμαστε με το νοσοκομείο που νοσηλεύεται. Εκεί βρίσκεται η Ρο Καριοφίλη. Η Ρο, τα πράγματα θα μπορούσαν να είναι πολύ χειρότερα. Η σφαίρα χτύπησε τη γυναίκα πολύ κοντά στην καρδιά.
Είναι απίστευτη η τύχη αυτής της γυναίκας και ευτυχώς που την είχε, γιατί πραγματικά η σφαίρα πέρασε ελάχιστα χιλιοστά από την καρδιά της και θα μπορούσε να την είχε πλήξει. Ευτυχώς όμως που δεν συνέβη έτσι και μετά από χειρουργείο περίπου μια μισή ώρα εδώ στο Σεισμανόγλιο, οι γιατροί κατάφεραν να αποκαταστήσουν πλήρως την υγεία της. Η γυναίκα αυτή λοιπόν, που είναι μητέρα ενός παιδιού μικρού, το πήγαινε εκείνη την ώρα στο σχολείο, αποθαύμαζε. Όπως επίσης, όπως λένε οι αστυνομικοί, είναι θαύμα πραγματικό το ότι δεν τραυματίστηκε και κανένα από τα ανήλικα παιδάκια, από τα παιδάκια, από τους μαθητές που την ώρα εκείνη πήγαιναν σχολείο. Αυτό που κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ο χώρος και ο χρόνος που διάλεξαν οι δράστες για να επιτεθούν στο θύμα τους. Πιστεύουν όμως ότι διάλεξαν το συγκεκριμένο σημείο, το σχολείο, αν και ήταν πολύ επικίνδυνο, γιατί πίστευαν ότι ο ίδιος θα ήταν έτσι ίσως πιο χαλαρός, δεν θα είχε τεταμένη την προσοχή του και θα μπορούσαν πολύ πιο εύκολα να τον πλήξουν. Τώρα, σε ό,τι αφορά στις έρευνες, το πού στρέφονται. Από ό,τι λένε πληροφορίες του Α, η ασφάλεια από τις δικές της εκτιμήσεις και πληροφορίες λέει ότι οι πάντες θα μπορούσαν να είναι οι δράστες. Γιατί είχε ανοίξει μέτωπο ο ίδιος το θύμα με όλες τις υπόλοιπες ομάδες από το χώρο της νύχτας. Δεν μιλούσε και δεν συνεργαζόταν με κανέναν άλλον και μάλιστα τον περιγράφουν ως έναν άνθρωπο ιδιαίτερα εριστικό. Περιμένουν τη βαλιστική για να δουν το 9 όπλο, αν και πιστεύουν ότι θα είναι καθαρό. Είναι μόνο ένα το όπλο που χρησιμοποιήθηκε και αν και ήταν καταιγισμός από σφαίρες, θεωρούν ότι ο δράστης είναι μόνο ένας. Μαζεύουν και το υλικό από τις κάμερες από τους γύρω δρόμους, δεν το έχουν συλλέξει ακόμη όλο. Όπως επίσης βλέπουν, κάνουν έρευνες και μέσα στο χώρο των φυλακών, γιατί γνωρίζουν ότι το θύμα είχε επαφές με κακοποιούς και από εκεί. Λοιπόν, η έρευνα σε πλήρη εξέλιξη. Ιρώ, ευχαριστώ πολύ. Τώρα, συγκλονιστικά είναι, κυρίες και κύριοι, τα στοιχεία που έρχονται στο φως για την υπόθεση κακοποίησης του 2 ετών αγοριού από τον πατέρα του στη Λαμία. Το παιδί είχε υποστεί βασανιστήρια με παγωμένο νερό αλλά και εγκάβματα από τσιγάρα. Ο πατέρας κρίθηκε ότι είναι ψυχικά διαταραγμένος και διατάχθηκε η άμεση μεταφορά του σε ψυχιατρική κλινική. Το χωράει ανθρώπινος νους. Ένα αγοράκι μόλις 2 ετών βασανίστηκε από τον ίδιο του τον πατέρα που αντιμετωπίζει ψυχιατρικά προβλήματα σύμφωνα με τις αρχές. Μελανιασμένο από το κρύο, ημίγυμνο, με εκδορές και μελανιές σε όλο του το κορμάκι και καψίματα από πούρο στα πατουσάκια του, μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ στο νοσοκομείο Λαμίας. Ήταν γυμνό από τη μέση και κάτω. Ήταν γυμνό. Ο πατέρας ήταν εριστικός προς τα πληρώματα. Τους απείλησε ότι για ποιο λόγο με πάτε εμένα στη Λαμία και δεν με πάτε στην Αθήνα. Και τους απείλησε και τους έλεγε μάλιστα ότι εγώ είμαι δικηγόρος και θα σας δείξω και θα σας κάνω. Στο νοσοκομείο διαπιστώθηκε πως το παιδί είχε υποθερμία που οφείλεται στην παραμονή του σε κρύο νερό, εγκάβματα από τσιγάρα και εκδορές στα άκρα. Είχαμε πάρα πολλές κακώσεις διαφορετικής τεχνοτροπίας σε πάρα πολλές ανατομικές περιοχές του σώματος. Εκτός από τα εγκάβματα, λοιπόν, με ποια άλλα όργανα βασανίστηκε αυτό το παιδί? Έχει παραμείνει πάρα πολύ ώρα εντός ύδατος. Έχουμε εκδορές, έχουμε εκχυμώσεις με διαφορετική τεχνοτροπία. Δεν είναι συνήθις εντός εισαγωγικών κακοποίηση. Το ζευγάρι διανυκτέρευσε σε ξενοδοχείο των Καμένων Βούρλων. Ο πατέρας στις 11 το βράδυ πήρε το μικρό παιδάκι για μία βόλτα. Στις 3.30 τα ξημερώματα, ο 39χρονος δικηγόρος ζήτησε βοήθεια από κατοίκους της περιοχής. Σε αυτό το σημείο της παραλίας στο Καμένο Βούρλων, ο δικηγόρος στάθηκε στο αυτοκίνητό του. Στο παιδικό καθισματάκι που βλέπετε, βρισκόταν μελανιασμένο το μόλις 2 ετών αγοράκι του. Βλέποντας τον εγώ στην μπλούζα του, είχε αίματα. Κατάλαβα ότι κάτι συνέβη στο παιδί. Είχε χάσει τα λόγια του, είχε κουμπώσει την μπουφάνα να μην φαίνονται τα αίματα. Ο 39χρονος πατέρας δεν μπορούσε να δώσει εξηγήσεις για τα τραύματα του παιδιού, καθώς όπως έλεγε, δεν θυμόταν τι έγινε. Στον εισαγγελέα κατέθεσε και η μητέρα του μικρού αγοριού. Ο προϊστάμενος της εισαγγελίας πρωτοδικών Λαμίας διέταξε τον εγκλεισμό του 39χρονου σε ψυχιατρείο. Το παιδί μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο Παίδων στην Αθήνα για περαιτέρω νοσηλεία και εξετάσεις. Θα έρθουμε τώρα σε ένα τραγικό περιστατικό με νεαρό φιλάθλο.